τουλάχιστον τα ανταποδοτικά τους, δεν γυρίζουν πίσω στους πολίτες, τότε για ποιο λόγο υπάρχει, κύριε Τριανταφυλλίδη? Γι' αυτό ακριβώς και στις τοποθετήσεις μας όλες μιλούσαμε απλά και αναγκαστήκαμε να λέμε στους πολίτες ότι το αυτονόητο δεν σας το υποσχόμαστε, θα το κάνουμε. Το να κρατάμε τους οικισμούς, τους συνοικισμούς καθαρούς, τις παραλίες μας καθαρές, να αλλάζουμε λάμπες εκεί που καίγονται και να μην πηγαίνουν οι γέροι, όπως στην Κεραμωτή μας λέγανε, με το φακό μήνες στους δρόμους. Με το να καθαρίζουμε τα χωριά και τις παραλίες της Νάξου στις περιοχές, δεν πουλάμε έργο. Κάνουμε τη δουλειά μας. Αυτό είναι το τραγικό. Μια δημοτική αρχή 3,5 χρόνια αυτό ακριβώς έκανε. Και έχετε να απολογηθεί. Μάλλον να παρουσιάσει έργα άλλων ως δικά της ή να πει ότι ξέρεις εκεί ή κάπου απλά κάναμε το αυτονόητο. Δηλαδή το λόγο που υπάρχει ο Δήμος. Αυτός είναι ο απολογισμός τους. Αυτός είναι ο απολογισμός τους. Γι' αυτό, κύριε Τριανταφυλλίδη, αναγκάστηκαν να καταφύγουν σε άλλες μεθόδους για την υφαρπαγή της λαϊκής ψήφου, διότι με το έργο τους δεν μπορούσαν. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι θέλω. Όσον αφορά το θέμα των σκουπιδιών, πολλής λόγος έχει γίνει. Τι γίνεται τελικά εκεί, Χαδά, Χιτή, στη Γαλήνη, τι θα γίνει? Εκεί διήστανται οι απόψεις. Θα ήθελα την άποψη του συνδυασμού σας γι' αυτό, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, κύριε Μαϊτέ. Την έχουμε καταθέσει πολλές φορές, θα την ξαναπώ για μια φορά ακόμα. Καταρχήν, και εδώ είναι ευθύνη. Και ας βάλει ο κανονικός Θεός, και όχι αυτός που πιστεύει ο κ. Μαργαρίτης, το χέρι του, μη συμβεί κανένα απρόπτο στην περιοχή του υπάρχοντος Χαδά. 3,5 χρόνια και δεν έχουν κάνει το παραμικρό. Μη συμβεί κανένα απρόβλεπτο γεγονός, γιατί δεν θα καταστραφεί μόνο η Νάξος, θα καταστραφεί και οι Κυκλάδες. Και δεν έγιναν κανένα έργο, διότι ο προσανατολισμός μας ήταν στην μπετονιέρα και στην ψήφο. Ο Χαδά δεν είχε ψήφο να του δώσει. Έτσι δεν έγινε τίποτα. Στην Νάξο αυτή τη στιγμή κατασκευάζεται ένα Χιτά. Η θέση παράταξής μου είναι ότι χθες έπρεπε να έχουμε ξεκινήσει ήδη τη διαδικασία για τη μετατροπή του τουλάχιστον σε Χιτή. Χιτή σημαίνει πολιτική ανακύκλωσης, κουλτούρα και πολιτική ανακύκλωσης, για να μπορέσουμε αφενός με να δημιουργήσουμε έσοδα για το Δήμο, μια ορθή πολιτική, δομημένη πολιτική ανακύκλωσης δημιουργεί έσοδα για τους Δήμους, κύριε Τριανταφυλλίδη. Χιτή σημαίνει λιγότερες συνέπειες για το περιβάλλον. Και για τα χωριά και για τους χώρους που βρίσκονται δίπλα από εκεί, στο σημείο το οποίο λειτουργεί. Αυτή είναι η θέση μας, αυτή είναι η πολιτική μας. Και γι' αυτό δεσμευόμαστε και δεσμευθήκαμε και στους ανθρώπους της περιοχής ολόκληρης στην Άξο ότι θα δουλέψουμε από ακριβώς την επόμενη μέρα για μια τέτοια λογική. Και όχι με λόγια, με τους ανθρώπους που γνωρίζουν και με τους ίδιους τους κατοίκους των χωριών που σήμερα θίγονται. Θα δουλέψουμε μαζί τους γιατί, για να ξέρουν και για να βοηθήσουν, αλλά για να ξέρουν πρωτίστως εκείνοι πού βρισκόμαστε, πώς πορευόμαστε και σε συνεργασία μαζί τους να ξέρουν πώς προχωράει το έργο. Για να μην μπορούμε, όπως κάνουν άλλοι, να κοροϊδεύουν τον κόσμο, κύριε Τριανταφυλλίδη. Κύριε Μαϊτέ, πρόσφατα ήρθε ο διοικητής και ο υποδιοικητής της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας στην Άξο και ξανακινήθηκε το θέμα αεροδρόμιο. Εσείς είστε ικανοποιημένος και μπορούν να ελπίζουν οι ναξιώτες ότι σύντομα η Νάξος θα έχει ένα πρέπον αεροδρόμιο, ένα μεγαλύτερο αεροδρόμιο? Διότι τουλάχιστον αυτές τις ελπίδες μας άφησε και ο κύριος Δήμαρχος αλλά και οι συνεργάτες του στις συνεντεύξεις και στη ραδιοφωνία Κυκλάδων και στο Ζεύς TV. Ο κυβερνητικός μηχανισμός μπήκε στην υπηρεσία του Δημάρχου. Και δεν ήταν η πρώτη φορά, κύριε Τριανταφυλλίδη, μπήκε πολλές φορές κατά τη διάρκεια αυτής της προεκλογικής περίοδου. Μ' αρέσει που κάποιοι στην αρχή λέγανε ότι εγώ είχα ανθρώπους πίσω μου. Έτσι. Για να τα λέμε τα πράγματα όπως είναι. Λοιπόν, ο κυβερνητικός μηχανισμός δεν ήταν. Ξεκίνησε με τη μετάθεση τη δικιά μου από το ΣΔΟΕ, η οποία απαιτήθηκε από την Άξο, η έντιμη και η ηθική, και προχώρησε μέχρι και να φέρουμε
τον συγκεκριμένο κρατικό λειτουργό παραμονές εκλογών, στην ουσία να πει τι. Ακούστε κύριε Τριανταφυλλίδη, ο κόσμος μαθαίνει την αλήθεια και θα τη μαθαίνει. Και τουλάχιστον με εμάς διοίκηση θα την έχει όλη στο πιάτο. Είναι απλά τα πράγματα. Η επέκταση, εμείς δεν λέμε να μην γίνει καμία επέκταση του αεροδρομίου. Ας γίνει. Δεν έχει να προσφέρει το παραμικρό στην Άξο και στους πολίτες της. Πολύ περισσότερο δεν έχει να προσφέρει το παραμικρό σε αυτό που υποτίθεται ότι θέλει να εξυπηρετήσει. Το τουριστικό προϊόν του νησιού. Με την επέκταση, την επιχειρούμενη επέκταση, θα μπορούν να προσγειώνονται 75 αεροσκάφη, μεταφέροντας όμως 50 επιβάτες. Δηλαδή 12 περισσότερους από σήμερα. Αυτά είναι από επίσημα χείλη, από επίσημη ενημέρωση στις αρμόδιες υπηρεσίες. Αυτό το αποκρύπτουν. Το αντίθετο λένε ότι ξέρεις, θα έρχονται τσάρτες κτλ. Μπορεί να έρχονται. Αλλά αν πείσει και τις αεροπορικές εταιρείες και τις αεροπορικές βιομηχανίες ο κύριος Μαργαρίτης και οι συμβουλοί του να φτιάξουν νέα αεροσκάφη. Αν για την Άξο το χατήρι της Νάξου, η Boeing, ξέρω εγώ, οι μεγάλες εταιρείες φτιάξουν καινούργια αεροσκάφη για να εξυπηρετήσουν τον κύριο Μαργαρίτη, τότε έχει δίκιο. Αλλιώς κοροϊδεύουν τον κόσμο. Του λένε μισές αλήθειες και πολλά ψέματα. Γι' αυτό ακριβώς και πολλές φορές βάλαμε στο τραπέζι, και ήταν ένα από τα σημεία που θέλαμε εμείς να συμφωνήσουμε. Και να πούμε ότι ο στόχος μας, επειδή το αεροδρόμιο δεν πρόκειται να εξυπηρετήσει το τουριστικό προϊόν της Νάξου, πρέπει να μπούμε μπροστά και να βρούμε εκείνη τη λύση με την συνεπικουρία του Δήμου, αλλά και των συναρμόδιων που ασχολούνται με τον τουρισμό, και να βάλουμε ως στόχο και να το πετύχουμε, και θα το πετύχουμε, το μεγάλο πρόβλημα της Νάξου που είναι η αυθημερών άφιξη και αναχώρηση του ξένου επισκέπτη. Και θα το πετύχουμε, γιατί έχουμε σχέδιο, γιατί το θέλουμε ως στόχο και γιατί θα το παλέψουμε την επόμενη μέρα. Κύριε Μαϊτέ, πολλά πράγματα έγιναν στο Λιμενικό Ταμείο. Ο καθένας μπορεί να τα βλέπει και να τα ερμηνεύει κατά πώς το συμφέρει ή πώς θέλει να τα βλέπει. Πώς κρίνετε τα όσα έχουν γίνει στο Λιμενικό Ταμείο Νάξου και ποιες είναι οι θέσεις του συνδυασμού σας γι' αυτό? Άκουσα τον Δήμαρχο να λέει στους προεκλογικούς τους λόγους κτλ. Να τοποθετηθώ εγώ για τα τραπεζοκαθίσματα. Έτσι, και παίρνω την ευκαιρία έτσι, για να τα πω. Έτσι. Ακούστε κύριε Τριανταφυλλίδη. Ο Νίκος ο Μαϊτός δεν έσκυψε το κεφάλι και έδωσε τη δικιά του μάχη μπροστά σε μεγάλα συμφέροντα. Όχι συμφέροντα τραπεζοκαθισμάτων ή κάτι διαφορετικό. Έτσι, γι' αυτό το επαναλαμβάνω, έκανε και το όνομα το οποίο έχει κάνει και με το οποίο κατέβηκε στην Άξο στις εκλογές. Όχι μόνο για αυτή την περίπτωση, αλλά και για κάθε περίπτωση. Μπροστά στον αξιακό και το μικροκυκλαδίτικο κόσμο, κοιτώντας τους ευθέως στα μάτια, μπορώ να τους διαβεβαιώσω προσωπικά, δεν έχω δώσει την παραμικρή υπόσχεση σε κανέναν, ακόμα και στη μάνα που με γέννησε. Την παραμικρή υπόσχεση. Δέχτηκα ανθρώπους αγανακτισμένους από τις πρακτικές κάποιων στο συνδυασμό μου, γιατί πίστεψαν ή θέλησαν να βοηθήσουν σε αυτό που εγώ πρεσβεύω, που κομίζω. Δεν έχω καμία δέσμευση, πολύ δε περισσότερο, και θέλω να διαβεβαιώσω τους χωραΐδες πρωτίστως ότι δεν έχω καμία πρόθεση οι λυμμένες αποφάσεις για αυτό το θέμα να τις αλλάξω. Έτσι τοποθετήθηκα από την πρώτη στιγμή. Όμως ο Δήμαρχος είχε κλειστά τα αυτιά του. Απλώς προσπαθούσε να δικαιολογήσει γιατί φύγαν από εκείνον. Και έριχνε λάσπη για άλλη μια φορά στην αντίθετη μεριά για να δικαιολογήσει τις δικές του αποχωρήσεις. Το ίδιο έγινε και με τον κύριο Σιμεώνογλου. Όταν ο κύριος Σιμεώνογλου, τώρα πριν λίγο μιλούσαν μαζί του, έρθω εδώ, έφτασε μέχρι τον εισαγγελέα για να ζητήσει στοιχεία για τα ανταποδοτικά της χώρας, τα οποία δεν έχουν αποδοθεί. Υπάρχει εισαγγελική εντολή και σήμερα ακόμα, παρότι έχει διατάξει στους εισαγγελέες να δοθούν τα στοιχεία δεν έχουν δοθεί.
Γι' αυτό φύγανε οι άνθρωποι σας, κύριε Μαργαρίτη. Και όχι γιατί τους υποσχέθηκε είτε τραπεζοκαθίσματα είτε οτιδήποτε ο οποιοσδήποτε άλλος. Καταλάβετε το και μη δουλεύετε τον κόσμο. Το ψέμα έχει κοντά ποδάρια. Πολύ κοντά πόδια. Λοιπόν, ο Μαγητός ο Νίκος, η παράταξή του δεν έχει υποσχεθεί και δεν σκέφτεται να πάρει τέτοιου είδους αποφάσεις από κανένα πίσω. Και δεν το λέει τώρα. Δημοσίως έχει τοποθετηθεί πολλές φορές και για το συγκεκριμένο θέμα. Μάλιστα. Θα ήθελα λίγο, κύριε Μαϊτέ, να μας πείτε το πρόγραμμά σας. Θα συνεχίσετε επισκέψεις σε χωριά, θα κάνετε προεκλογική ομιλία, τι ακριβώς? Θα υπάρξουν επισκέψεις, σύντομες επισκέψεις. Το χρονικό διάστημα μας μένει είναι, που υπάρχει πια προεκλογική δραστηριότητα, είναι 3 μέρες, έτσι, αν εξαιρέσουμε τη σημερινή. Σύντομες επισκέψεις θα γίνουν φυσικά σε όλα τα χωριά. Ήδη έχουμε μιλήσει με τους ανθρώπους μας παντού. Είχαμε μια συγκέντρωση με τους ανθρώπους του κεντρικού ψηφοδελτίου μας χθες. Είχαμε σήμερα μια άλλη με τους εκπροσώπους μας στα τοπικά ψηφοδέλτια. Χαράξαμε την τακτική μας. Είπαμε στους ανθρώπους μας, κάναμε την ανάλυση του εκλογικού αποτελέσματος. Μας μεταφέραν την τραγική τους εμπειρία από αυτό που ζήσανε τις τελευταίες μέρες στα χωριά τους, πριν από τις εκλογές και κατά τη διάρκεια των εκλογών. Κάναμε την ανάλυση μας, ξέρουμε που πάμε, ξέρουμε που πατάμε, ξέρουμε πώς θέλουμε να πάμε στις εκλογές και από αύριο παλεύουμε με τα ίδια μέσα, κύριε Τριανταφυλλίδη. Με καθαρή σκέψη, καθαρό μυαλό, καθαρή ματιά, καθαρή καρδιά, έντιμα και ηθικά. Δεν φοράμε καμία λεοντή. Άλλοι την έχουν. Άλλοι την έχουν. Έτσι εντελώς ανήθικα και προκάλυπτα βάλει αυτή τη λεοντή και τριγυρίζουν μέσα στον κόσμο. Έφτασε ο κύριος Δήμαρχος να ευχαριστεί ιδιαίτερα τους συγχωριανούς μου που τον πέρασαν μπροστά σε αυτές τις εκλογές με 2 ψήφους. Αποκρύπτοντάς τους το γεγονός, αφήνω όλα τα άλλα στην άκρη, με τον τρόπο που επιτεύχθηκε αυτή, ότι με 15 παράνομες εσωτερικές μεταναστεύσεις, μετακινήσεις, μεταδημοτεύσεις, ξέρει ο κόσμος, αλλίωσε το αποτέλεσμα του χωριού μου με ανθρώπους που ψήφισαν στις κάλπες χωρίς να έχουν καμία σχέση με το χωριό μου, χωρίς να είναι κάτοικοι του χωριού μου, χωρίς να έχουν την παραμικρή σχέση με το χωριό μου. Και δεν φτάνει μονάχα αυτό, παραμονές των εκλογών, Τάρτη, Πέμπτη, δεν θυμάμαι ακριβώς τη μέρα, σε ιδιωτικό τους δρόμο έριχνε μπετονιέρες μπετών και ένα μέρος μιας κοινόχρηστης πλατείας που υπήρχε για να τους υφαρπάξει την ψήφο. Και βγήκε με αυτές τις μεθόδους, με παράνομες μετακινήσεις και με τέτοιου είδους εξυπηρετήσεις να πανηγυρίζει, να μην χαρακτηρίσω την πράξη και το ήθος και το ύφος, να ευχαριστεί ιδιαίτερα τους γλιναδιώτες. Ούτε στη Ζιμπάμπουε. Μάλιστα. Κύριε Μαϊτέ, σας άκουσα στην κεντρική προεκλογική σας ομιλία στο εκλογικό σας κέντρο που παίξαμε εδώ στο ΖΕΦΣ. Σας άκουσα που είπατε κατέβηκα στην Άξο και έφτιαξα ένα νέο συνδυασμό. Το ερώτημα το οποίο σας βάζω είναι, είσαστε όντως νέος συνδυασμός? Γιατί η πολιτική σας αντίπαλη, δηλαδή ο συνδυασμός του κυρίου Μαργαρίτη, σας κατηγορεί ότι είσαστε συνέχεια άλλων δημοτικών αρχόντων του παρελθόντος. Κάποιους εξ αυτών ίσως τους έχετε και στο συνδυασμό σας. Νιώθετε κάτι καινούριο ή είστε συνέχεια κάτι άλλο? Τι τους απαντάτε? Κύριε Τριανταφυλλίδη, κατέβηκα κάτω στην Άξο πρώτον. Δήλωσα την υποψηφιότητά μου δημιουργώντας ένα πλαίσιο αρχών και στόχων για το νησί μας και για τις μικρές Κυκλάδες. Το κατέθεσα στον κόσμο και κάλεσα τον οποιοδήποτε συντάσσεται με αυτές τις αρχές, αυτούς τους στόχους και αυτές τις λογικές που εγώ κουβαλούσα να συνταχθεί μαζί μας, χωρίς αποκλεισμούς και χωρίς ρατσιστικές αντιλήψεις. Όποιος λοιπόν έκανε αποδεχτές
αυτές τις αρχές και αυτή τη λογική που και σήμερα πρεσβεύω και υπόσχομαι στους συμπατριώτες μου, συντάχθηκε με το συνδυασμό μου. Αυτό έγινε και σε επίπεδο ψηφοδελτίου. Και εκφράστηκε και σε επίπεδο ψηφοδελτίου. Κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι θέλησαν να συμμετάσχουν, συμμετείχαν. Και ο κόσμος τους κρίνει καταρχήν. Το γεγονός ότι πρόκειται για κάτι νέο είναι απλό να το δει ο καθένας. Από το πλαίσιο αρχών και στόχων μέχρι το πρόγραμμά μας και τις ιδέες που περικλείει μέσα αυτό. Και μπορώ να πω ότι είναι πολλές κοινές ιδέες με άλλους συνδυασμούς που χαίρομαι γι' αυτό. Αλλά και από κάτι άλλο. Πλαισιώθηκε το ψηφοδέλτιό μου κατά 75% από νέους ανθρώπους. Που είτε είναι επιτυχημένοι επαγγελματίες, είτε είναι νέοι επιστήμονες, νέα παιδιά και ασχολούνται πρώτη φορά με την πολιτική σε τοπικό επίπεδο. Είναι η πρώτη φορά. Ναι, κύριε Τεταφυλλίδη, είναι το νέο. Μέσα του υπάρχει και η εμπειρία κάποιων ανθρώπων από το χθες, οι οποίοι είναι έτοιμοι στο σύνολό τους να θέσουν στη διάθεση την προσωπική μου από τη συμμετοχή τους στο Δημοτικό Συμβούλιο έως και το τελευταίο όργανο του Δήμου. Μπορώ να διαχειριστώ όλους αυτούς τους ανθρώπους που μου έχουν δώσει την εξουσιοδότηση κατά πώς εγώ το θέλω. Και είχε την τόλμη ο κύριος Δήμαρχος να βγει και να κατηγορήσει αυτό το ψηφοδέλτιο. Να πει ότι είναι υπάλληλοι της Ένωσης. Όταν οι έχοντες άμεση ή έμεση σχέση με την Ένωση στο ψηφοδέλτιό μου ήταν 4 άτομα σε ένα σύνολο 138 και όταν στο δικό του ψηφοδέλτιο είχε 3 ανθρώπους μέσα από την Ένωση. Και όταν τον κάλεσε σε ραδιοφωνικό σταθμό να μου πει, μου έλεγε ότι είναι στην Ένωση και του λέω πόσους ανθρώπους έχεις στο ψηφοδέλτιό σου από την Ένωση, μου έλεγε κανέναν και είχε 3. Μου έλεγε ότι το ψηφοδέλτιο του Μαϊτού το φτιάξανε λογιστές, έτσι έλεγε στις ομιλίες του και στα μέσα ενημέρωσης. Έχω 2 πανάξιους ανθρώπους. Πανάξιους, έντιμους, ηθικούς, καλούς επιχειρηματίες από τον λογιστικό κλάδο και έχει και εκείνον έναν. Και εκείνος έναν. Εκτός και αν δεν το θεωρεί λογιστή. Εμφανίστηκα και θα εμφανίζομαι και θα διοικήσουμε αυτόν τον τόπο με ένα νέο δυναμικό πολιτικό, το οποίο δημιουργήθηκε μια ισχυρή ομάδα, έμπειρη ομάδα, μια ομάδα που έχει όραμα και στόχους και διάθεση για άλλο τρόπο δουλειάς, για να εμπνεύσουν και να δημιουργήσουν την επόμενη μέρα για τους συμπατριώτες μας παντού, σε όλους τους τομείς της οικονομίας. Όπου υπάρχει ενδιαφέρον, όπου υπάρχει ανάγκη. Είπαμε για τη νέα γενιά και το πιστεύουμε. Δεν θα τους πετάμε ψάρια για να τους ταΐσουμε για μια μέρα. Αυτό λέγεται συμβάσεις, δίμηνες, τρίμηνες και να τους υφαρπάξουμε την ψήφο. Όπως γίνεται σήμερα. Θα τους μάθουμε να ψαρεύουν. Γιατί θα δουλέψουμε μαζί πάνω στους τομείς της οικονομίας, είτε ο πρωτογενής είναι αυτό με νέες καλλιέργειες, με νέους τρόπους καλλιέργειας, με νέα προϊόντα που έχει ανάγκη σήμερα η ελληνική και η διεθνή αγορά. Θα δουλέψουμε με τους νέους κτηνοτρόφους για την παραγωγή του νέου, νόμιμου και ως προς τη διαδικασία παραγωγής και ως προς τη διαδικασία διακίνησης προϊόντος τους, των μοναδικών προϊόντων της Νάξου. Θα δουλέψουμε με αυτά τα νέα παιδιά για να τους εξασφαλίσουμε τη ζωή τους, την οικογενειακή τους υπόσταση και κυρίως τη διαμονή τους, την αξιοπρεπή διαμονή τους απάνω στο νησί για όλη τους τη ζωή. Για αυτούς θέλουμε να δουλέψουμε και θα δουλέψουμε με αυτούς τους ανθρώπους, σε συνεργασία μαζί τους, με τους νέους ανθρώπους, τα νέα μυαλά που κουβαλάει το ψηφοδέλτιό μου και είναι τιμή μου που τους δεχθήκανε και τους ευχαριστώ πολύ να συνεργαστούν και να συστρατευθούν σε ένα καινούριο σχέδιο, όραμα, τρόπο δουλειάς για την Άξο και τις μικρές Κυκλάδες. Χαίρομαι πολύ που τους είχα συνεργάτες μέχρι την προηγούμενη Κυριακή και χαίρομαι γιατί με αυτούς θα διοικήσω αύριο το Δήμο Νάξου και Μικρό Κυκλάδο. Και κάτι ακόμα.
Κύριε Μαϊτέ, δεν έχω τάξει. Ολοκληρώστε, δεν ξέρω. Δεν έχω τάξει σε κανέναν να τον κάνω αντιδήμαρχο. Δεν έχω τάξει σε κανέναν ότι θα του δώσω το λιμενικό ταμείο ή τον όπαπα ή την κοινοφελή ή το οτιδήποτε. Το δικό μου το ψηφοδέλτιο συγκροτήθηκε απλά γιατί κάποιοι άνθρωποι πίστεψαν και σε μένα προσωπικά αλλά και στο όραμά μου για τα νησιά μας. Γι' αυτό ήρθαν κοντά μου, κύριε Τριανταφυλλίδη, γι' αυτό αγωνίστηκαν, γι' αυτό συνεχίζουν να αγωνίζονται, γιατί είναι μια ομάδα, μια γροθιά. Γι' αυτό θα αγωνιστούν και ως την επόμενη Κυριακή. Γι' αυτό και θα έρθουν αύριο να διοικήσουν μαζί μου το Δήμο, γιατί δεν στηρίζονται οι υποψήφιοι μου. Μήτε σε υποσχέσεις ότι θα τους διορίσουν τις γυναίκες τους. Ξέρουν αυτοί που ακούνε. Μήτε σε υποσχέσεις ότι θα τους κάνω αντιδημάρχους. Μήτε ότι θα τους δώσω έργα και εργολαβίες και υπεργολαβίες στο Δήμο αύριο. Ήρθανε για αυτό που είμαι εγώ, για αυτό που αντιπροσωπεύω, ήρθανε για τις αρχές μας, ήρθανε για αυτό που υποσχέθηκα με καθαρή καρδιά και καθαρή ματιά στον αξιακό λαό. Μάλιστα. Κύριε Μαϊτέ, ένας υποψήφιος του κυρίου Μαργαρίτη σε μια συνέντευξη που μου είχε δώσει είχε αναρωτηθεί, βέβαια ήταν ρητορικό το ερώτημα, απευθυνόταν προς εσάς βέβαια, αν δεν εκλεγείτε, αν θα μείνετε στην Άξο ή δεν θα είστε στην Άξο. Βέβαια εσείς μας λέτε θα βγω. Όχι, εγώ είμαι εντελώς... Σε περίπτωση κατά την οποία δεν εκλεγείτε, εγώ θα σας ρωτήσω, θα μείνετε στην Άξο, τι θα κάνετε. Τα πολιτικάδικα, κύριε Τριανταφυλλίδη, τα αφήνω σε εκείνη την πλευρά. Εντάξει, εγώ έχω μάθει να μιλάω ευθέως και ανοιχτά στον κόσμο. Θα ασκήσω τα καθήκοντα που θα μου αναθέσει. Ερώτημα διότι ετέθη δημόσια, έτσι. Ναι, βεβαίως, μα δεν ψέχω εσάς. Πώς θεούμε, έτσι. Λοιπόν, την κουτοπονηριά κάποιων. Εγώ τη δουλειά μου κάνω και μεταφέρω για να σας δώσω τη δυνατότητα να απαντήσετε κιόλας. Το σέβομαι απόλυτα και σας ευχαριστώ πολύ, ακόμα και για τις ερωτήσεις. Λοιπόν, την κουτοπονηριά κάποιων. Θα ασκήσω τα καθήκοντά μου από όποιο πόστο με θέση ο αξιακός λαός στο έπακρον και στο απόλυτον. Στο έπακρον και στο απόλυτον. Τα καθήκοντα που θα μου αναθέσει ο κόσμος της Νάξου και των μικρών κυκλάδων στο έπακρον και στο απόλυτον. Αυτή είναι η απάντηση. Μάλιστα. Κύριε Μαϊτέ, φτάνοντας προς το τέλος της κουβέντας μας, θα ήθελα να σας δώσω τη δυνατότητα να απευθυνθείτε στον κόσμο της Νάξου και των μικρών κυκλάδων, Δονούσα, Χινούσα, Κουφονίσα και Ηρακλιά, και να του πείτε αυτό που θέλετε να του πείτε εσείς και που εγώ τυχόν ως δημοσιογράφος δεν σας ρώτησα ή θα θέλατε να υπογραμμίσετε να πείτε. Και θα ήθελα και ένα σχόλιο κλείνοντας. Σας βλέπω πολύ αποφασισμένο και πεπισμένο, θα έλεγα, ότι εσείς θα είστε ο δήμαρχος την Κυριακή το βράδυ. Είναι τα μηνύματα που παίρνω τέτοια και αυτό είναι που εκφράζεται και μέσα από τη διάθεσή μου, αν το θέλετε, διότι τα μηνύματα τις τελευταίες 2 μέρες, και προσέξτε, δεν είναι μηνύματα τα οποία μου δημιουργούν θα κερδίσουμε τις εκλογές. Κύριε Τριανταφυλλίδη και αγαπητοί συμπατριώτες του Δήμου, ας το πούμε κάπως έτσι. Αποφάσισα να κατέβω στις δημοτικές εκλογές στην Άξου χωρίς να μου λείπουν μήτε αξιώματα, μήτε καρέκλες, μήτε δημοσιότητα. Τα είχα όλα. Κατέβγα στις εκλογές, κατεβαίνω στις εκλογές στην Άξο, γιατί αγαπώ τον τόπο μου. Έχω δουλέψει πολλά χρόνια από πολλά μετερίζια για αυτόν τον τόπο, γιατί θεωρώ ότι έχω στόχο και όραμα, και αυτό το ξέρετε πλέον, και μέσα από το πρόγραμμα αλλά και μέσα από το δημόσιο λόγο μου, και γιατί έχω καθαρή ματιά και μπορώ να κοιτάζω τον οποιοδήποτε στα μάτια και να ξέρει ότι εννοώ αυτά που λέω. Το ξέρουν όλοι όσοι με ξέρουν. Όσοι με γνωρίζουν από μικρό παιδί στα στενά του Γλινάδου έως και σήμερα που έχω κλείσει πλέον τα 50 μου χρόνια. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, ένα συγκεκριμένο σχέδιο που αφορά όλη την Άξο. Συνηθίζω να λέω ότι βλέπω την Άξο από ψηλά, που αφορά τις μικρές Κυκλάδες. Συνηθίζω να λέω ότι βλέπω την Άξο και τις μικρές Κυκλάδες από ψηλά. Είτε αυτό αφορά
τον πρωτογενή τομέα παραγωγής στη γεωργία και την κτηνοτροφία, είτε αφορά τον πολιτισμό, είτε αφορά τον τριτογενή τομέα, είτε αφορά ακόμα και τον αναπτυσσόμενο δευτερογενή τομέα της μεταποίησης. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Αυτό το σχέδιο δεν διεκδικώ τη μοναδικότητά του. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι από όλες τις μεριές, και από τα αριστερά και κάποιοι υγιώς σκεπτόμενοι άνθρωποι και από τα δεξιά, έτσι όπως εκφράζονται σήμερα, οι οποίοι πιστεύουν σε αυτό. Ξέρετε τι μου λέγανε στην παραλία σήμερα? Ακόμα και οι ψηφοφόροι του Μαγαρίτη στηρίζουν Μαϊτό. Έτσι μου λέγανε σήμερα. Γιατί το ξέρουν πλέον ότι υπάρχει ένας κεντρικός προγραμματισμός, ένας στόχος εφικτός για το νησί, που αφορά από την απλή ζωή, την καθημερινότητα του πολίτη, το να μαζεύονται τα σκουπίδια του και να αλλάζονται οι λάμπες, το να είναι σχολεία λειτουργούντα με ανθρώπινα μέσα στα χωριά μας, με το να είναι καθαρές οι παραλίες μας για τους ανθρώπους που θα έρθουν και θα μας επισκεφθούν και θα μας αφήσουν τον οβολό τους στην Άξο και τις Μικρές Χιλάδες το καλοκαίρι, στο δικαίωμα των μικροκυκλαδιτών για την πρόσβαση στο κέντρο και ένα σωρό άλλα πράγματα τα οποία μπορούμε να τα δουλέψουμε, γιατί είναι τα αυτονόητα. Είναι αυτά που πουλάνε οι άλλοι σήμερα για να πάρουν ψήφους. Και μπορούμε μαζί επίσης να σχεδιάσουμε όλοι μαζί κοινή συμφωνία κοινωνίας και φορέων με πρώτο το Δήμο, με ένα Δήμο όμως με ανοιχτά αυτιά και με διάθεση συνεννόησης, με όλους τους φορείς που εμπλέκονται, να κάτσουμε κάτω και να βάλουμε τους στόχους του νησιού μας όλοι μαζί για τα επόμενα χρόνια, με ένα ορίζοντα καταρχήν πενταετίας μέχρι το 2020 και στη συνέχεια για τα επόμενα χρόνια. Να ξέρουμε τι ζητάμε, να συμφωνήσουμε σε αυτό και να το παλέψουμε μετά όλοι μαζί, όπου και να ανήκουμε, ό,τι και αν κάνουμε. Κοινός στόχος και όραμα έλειψε για το Δήμο μας και τα νησιά του όλο αυτό το διάστημα. Και κοινός αγώνας να απευθυνθούμε εκεί που υπάρχουν σήμερα τα λεφτά, οι χρηματοδοτήσεις, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην περιφέρεια. Να μην ξαναβγεί ο περιφερειάρχης, ο κάθε περιφερειάρχης, όποιος και αν εκλεγεί, στα ραδιόφωνα της Νάξου και να λέει είχαμε 20 εκατομμύρια στα ταμεία για την Νάξου, των οποίων βέβαια να διευκρινίσουμε ότι τα 9 είναι για το χιτά και απορροφήθηκαν μόνο τα 3. Γιατί δεν είχαμε προσανατολιστεί σε αυτό που είναι η επένδυση για τις επόμενες γενιές, αλλά δεν αποτελεί επένδυση για τις επόμενες εκλογές, δηλαδή τις μελέτες. Να κάτσουμε με όλους, καθαρά και εξάστερα. Να έχουμε καθαρές σχέσεις στο πώς θα διαχειριστούμε το δημόσιο χρήμα. Υπόσχομαι ότι απευθείας αναθέσεις από το Δήμο Νάξου και Μικροκυκλάδων θα γίνονται μόνο σε έκτακτες περιπτώσεις. Γιατί αυτό είναι το πνεύμα του νομοθέτη. Δεν θα ακολουθήσει την τακτική που